Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε στο ράδιο 7 γραμμό στην εκπομπή «Βγαίνοντας από το Matrix». Μία αρκετά σημαντική εκπομπή, καθώς το θέμα μας είναι οι ευρωεκλογές, καθώς οι πολίτες καλούνται στις 9 Ιουνίου να ψηφίσουν τους αντιπροσώπους τους. Σημερινός καλεσμένος μας είναι ο κύριος Γιαννακάκης Ευάγγελος, υποψήφιος ευρωβουλευτής με τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης. Κύριε Γιαννακάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς, καλησπέρα και σε όλους τους τηλεθεατές που παρακολουθούν την εκπομπή σας. Είμαι στη διάθεσή σας. Κύριε Γιαννακάκη, όταν μιλάμε για ευρωεκλογές, αντιλαμβάνομαι ότι μιλάμε και για Ευρωπαϊκή Ένωση. Το θέμα που θέλω να θέσω και η ερώτησή μου είναι τι ακριβώς είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και ποιος ο λόγος ύπαρξής της. Καταρχήν, όπως πολύ σωστά είπατε, βρισκόμαστε σε μια προεκλογική δράση και σε μια προεκλογική εκστρατεία, διότι βρισκόμαστε λίγες μέρες πριν τις ευρωεκλογές. Μια δράση όμως την οποία δεν βλέπουμε να υφίσταται, τουλάχιστον έτσι όπως υφίσταται στις βουλευτικές εκλογές από τα κόμματα. Άρα βλέπουμε μια απαξίωση όσον αφορά τις ευρωεκλογές και από την πολιτική σκηνή, αλλά και από τον Έλληνα πολίτη, που αυτό βέβαια απορρέει από την πολιτική σκηνή. Διότι δεν βλέπουμε κάποια προεκλογική δράση όλων των κομμάτων όπως πράττουν στις βουλευτικές εκλογές. Βλέπουμε μόνο να επιλέγουν διάφορα πρόσωπα, είτε από τη showbiz, είτε δημοσιογράφους, είτε ανθρώπους οι οποίοι έχουν δράσει στην τηλεόραση, είτε και στον αθλητισμό, όπως έχουμε δει επανειλημμένως και άλλα χρόνια, για να μπορέσουν έτσι να τραβήξουν ψήφους από τους πολίτες. Όσον αφορά όμως την Ευρωπαϊκή Ένωση, εδώ θα πρέπει να μπει μια βάση στο τραπέζι μας για να ξέρουμε γιατί μιλάμε. Γιατί σήμερα ο κάθε ένας μπορεί να το έχει στο μυαλό του όπως θέλει. Όταν μιλάμε για Ευρωπαϊκή Ένωση, μιλάμε για μια συμφωνία των κρατών μελών για το πώς θα ζήσουν. Μιλάμε για μια Ευρωπαϊκή Ένωση που δημιουργήθηκε μετά από το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, που καθαρά αυτό το κοινοπρακτικό έχει εμπορικό χαρακτήρα. Για μια ελεύθερη αγορά ανάμεσα στα κράτη-μέλη της Ευρώπης, για να μην μπορούν έτσι να υπάρχουν διάφοροι κερδοσκόποι, μεσάζοντες, κάτι το οποίο αν δούμε τη χώρα μας θα δούμε ότι έχει μείνει μόνο ως θεώρημα και δεν έχει περάσει ποτέ ως πρακτική εφαρμογή. Για να το δώσουμε όμως λίγο να το καταλάβει και ο Έλληνας πολίτης, σήμερα δεν υφίσταται Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς τα κράτη. Άρα τα κράτη συστήσανε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, αλλά και τα κράτη δεν υφίσταται χωρίς τον πολίτη. Άρα ο πολίτης είναι αυτός που συστήνει το κράτος και ο πολίτης είναι αυτός που συστήνει στην ουσία και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην ουσία, για να μπορέσει να το καταλάβει μέχρι και ο τελευταίος Έλληνας πολίτης, φανταστείτε ότι είμαστε 10 άνθρωποι και έχουμε 10 εταιρείες και αποφασίζουμε για κοινό όφελος και των 10 εταιρεών που προϋπάρχουν με τους μετόχους να φτιάξουμε μια υπερεταιρεία για κοινό όφελος. Αυτό ακριβώς είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, τίποτα λιγότερο και τίποτα περισσότερο. Η οποία Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει τίποτα άλλο από κτίρια και από υπηρεσίες, όπου εκεί μέσα υπάρχουν εκπρόσωποι των πολιτών και των κρατών για να εξυπηρετήσουν το συμφέρον του κάθε πολίτη. Δεν αποφασίσαμε ποτέ με την Ευρωπαϊκή Ένωση να νομοθετεί και να φέρνει νόμους μέσα στην Ελλάδα, κάτι το οποίο βλέπουμε να ισχύει τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας. Βλέπουμε όλοι οι νόμοι και όλο το νομικό πλαίσιο να έρχεται απ' έξω προς τα μέσα, δηλαδή από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και να έρχεται μέσα στην χώρα μας, μέσα στη Βουλή, και απλά ούτε καν να επικυρώνεται, απλά να εφαρμόζεται. Άρα δεν αντιλαμβάνομαι ποιος ο ρόλος και του βουλευτή μέσα στη Βουλή. Άρα θα δούμε ότι σαν Ευρωπαϊκή Ένωση μέτοχος είναι ο κάθε Έλληνας πολίτης που μας βλέπει και μας παρακολουθεί. Άρα ένας μέτοχος θα πρέπει να ξέρει ακριβώς τι γίνεται στην εταιρεία του και να μην αφήνει σε άλλους να κάνουν ό,τι θέλουν, όπως έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Θα πρέπει αν μη τι άλλο να γίνει και ένας τεράστιος έλεγχος όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι όπως σας είπα, η υπηρεσία είναι με γραφεία και υπάλληλους που εξυπηρετούν το δικό μου το συμφέρον. Αυτό πώς θα μπορέσει να τεκμηριωθεί με την Ελλήνων Συνέλευσης, ο έλεγχος που λέτε? Διότι η χώρα μας θα πρέπει να γνωρίζετε, για να μπορέσουμε να μπούμε σε μια κοινοπραξία και σε μια συμφωνία, όπως μπήκαμε και στο ευρώ, δώσαμε τον πλούτο μας και εγγυηθήκαμε εμείς το ευρώ. Δηλαδή δώσαμε όλο μας τον πλούτο για να εκδώσουμε το ευρώ.
το νόμισμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά και από τα παλαιότερα χρόνια έχουμε χρηματοδοτήσει πάρα πολλά χρήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από το 1979 42 δισεκατομμύρια, το 85 532 δισεκατομμύρια, το 94 1,3 τρισεκατομμύρια. Και πέραν από αυτό θα δούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει επιβάλει σε όλα τα κράτη-μέλη της τον ΦΠΑ, που σήμερα κάποιοι μιλάνε για τον ΦΠΑ και νομίζει σήμερα ο κόσμος ότι ο ΦΠΑ είναι χρήματα τα οποία πάνε στα ταμεία της χώρας μας. Και κάποιοι πολιτικοί κάνουν και πολιτική με το ΦΠΑ. Ο ΦΠΑ, για να γνωρίζουν σήμερα όλοι οι Έλληνες πολίτες, είναι ένας φόρος ο οποίος επιβλήθηκε από την Ενωμένη Ευρώπη στα κράτη-μέλη της για τα έξοδα, τη συντήρηση και τις ανάγκες που υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα, σήμερα κακώς νομίζει ο Έλληνας πολίτης ότι η Ευρώπη μας δίνει χρήματα. Δεν έχει να σου δώσει η Ευρώπη χρήματα, διότι είναι υπηρεσία. Εσύ χρηματοδοτείς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εσύ πολίτη που μας κοιτάς. Μπορώ να σας διακόψω λίγο? Ναι. Τώρα δηλαδή με λίγα λόγια μας είπατε ότι το 24% Ναι. του τζίρου ενός πολίτη πηγαίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Βέβαια, σε όλα τα προϊόντα μας που έχουν 24%. Και άμα το βάλετε κάτω το 24%, θα διαπιστώσετε ότι επειδή το 24% δεν είναι επί του προϋπολογισμού, το 24% είναι επί του τζίρου του κράτους. Που ο τζίρος του κράτους και ο ισολογισμός του κράτους, ο απολογισμός, είναι πάνω από 1,5 τρισεκατομμύριο μέσα στη χώρα μας. Άρα το 24% είναι πάνω σε αυτά. Άρα κάθε 4 χρόνια περίπου δίνουμε τον εθνικό μας ΑΕΠ στα γραφεία της Ενωμένης Ευρώπης. Γιατί γραφεία έχει, δεν έχει κάτι άλλο. Μιλάμε δηλαδή για τεράστια και υπέρογκα ποσά. Βέβαια. Η ανταπόδοση προς πολίτες από την Ευρωπαϊκή Ένωση ποια είναι? Η ανταπόδοση μπορεί να τη δει ο Έλληνας πολίτης καθημερινά στην καθημερινότητά του. Ποια είναι, τουλάχιστον για τη χώρα μας. Διότι μιλάμε για μια χώρα η οποία δεν έχει και τίποτα. Καταρχήν, όπως σας είπα, η κοινοπραξία της Ενωμένης Ευρώπης, μιλάμε για έναν εμπορικό χάρτη καθαρά για τα προϊόντα. Άρα, αυτό συνυπογράφτηκε για να μπορούν έτσι όλα τα κράτη να καλύπτουν τις ανάγκες με όλα τα προϊόντα, πράγμα που σημαίνει ότι κάθε χώρα θα πρέπει να προάγει τα προϊόντα της. Σήμερα βλέπουμε η χώρα μας να κάνει εισαγωγές προϊόντα από την Αργεντινή, από τη Βραζιλία, από όλη τη Λατινική Αμερική και βλέπουμε να κάνουμε πολλές εισαγωγές από κράτη και από χώρες οι οποίες είναι εκτός της Ενωμένης Ευρώπης. Πού είναι η Ενωμένη Ευρώπη να προστατεύσει την ίδια την Ευρώπη και τα ίδια τα μέλη της που είναι τα κράτη πάνω σε όλο αυτό που γίνεται? Και εδώ τίθεται και ένα μεγάλο ερώτημα, το οποίο είναι και ποιος ο ρόλος των ευρωβουλευτών, μιας και υποτίθεται ότι αντιπροσωπεύουν κάθε χώρα μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ο ρόλος των ευρωβουλευτών είναι ακριβώς ο ίδιος ο ρόλος που έχουν και οι βουλευτές μέσα στη Βουλή. Άρα το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι μια μεγάλη βουλή που είναι για όλα τα κράτη της Ευρώπης. Δεν διαφέρει σε τίποτα από τη Βουλή. Άρα ο σημερινός ευρωβουλευτής θα πρέπει αμή τι άλλο να εκπροσωπεί τον πολίτη. Και όπως έχω πει και σε άλλη εκπομπή, δεν γίνεται να υπάρχουν παρατάξεις, να υπάρχουν εμείς είμαστε δεξιοί, εμείς είμαστε αριστεροί, αυτές είναι οι θέσεις των δεξιών, αυτές είναι οι θέσεις των αριστερών, αυτές είναι οι θέσεις των κεντρών. Ο εκπρόσωπος έχει τη θέση του πολίτη, άρα σήμερα ο κάθε ευρωβουλευτής και ο κάθε βουλευτής θα πρέπει να αντιπροσωπεύει και να εκπροσωπεί τη θέση του ίδιου του πολίτη. Άρα σήμερα ο κάθε ευρωβουλευτής έχει καθήκον και είναι χρέος του να υπερασπίζεται μη τι άλλο τα εθνικά συμφέροντα. Πείτε μου σας παρακαλώ, σε μια Ελλάδα η οποία βρισκόμαστε στα πρώτα 12 ιδρυτικά μέλη της Ενωμένης Ευρώπης, τι ακριβώς έχει συμβεί μέσα στη χώρα μας? Όλα τα λιμάνια δεν τα διαχειριζόμαστε εμείς. Έχουν μπει κάποιες ξένες εταιρείες και τα διαχειρίζονται ξένες εταιρείες. Όλα τα αεροδρόμια δεν τα διαχειριζόμαστε εμείς. Τα τρένα δεν τα διαχειριζόμαστε εμείς, που δεν έχουμε και τρένα μέσα στην Ελλάδα. Ένα τρένο από τη Θεσσαλονίκη μέχρι το Κιάτο. Εδώ στην Πελοπόννησο δηλαδή δεν υπάρχει άλλο τρένο. Σήμερα έχουμε μια χώρα η οποία έχει γραμμές, έχει δίκτυο και δεν έχουμε βαγόνια, δεν έχουμε τρένα. Για ποιο λόγο? Ενώ είχες. Άρα βλέπουμε ότι από τη στιγμή που μπήκε στην Ενωμένη Ευρώπη, ως ισότιμο μέλος που είμαστε, γιατί ήμασταν ισότιμο μέλος όταν πληρώσαμε και βάλαμε τον πλούτο μας για να εγγυηθούμε και το ευρώ, αλλά για να μπορέσουμε να συνυπάρξουμε σε μια κοινοπραξία, εκεί είδαμε να είμαστε ισότιμοι με όλα τα υπόλοιπα κράτη. Σε όλα τα υπόλοιπα, τι έχει η χώρα μας? Σήμερα η χώρα μας πού είναι οι μαρίνες, που έχουμε μια χώρα που βρέχεται παντού από θάλασσα?
Πού είναι όλη αυτή η ανάπτυξη που θα έπρεπε να έχει έρθει μέσα σε ένα τέτοιο κράτος και μέσα σε ένα τέτοιο σταυροδρόμι που βρίσκεται η χώρα μας σε ολόκληρο τον πλανήτη? Κομβικό σημείο. Άρα σήμερα πού είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση για να μπορέσει να ασφαλίσει τον Έλληνα πολίτη και τον κάθε πολίτη? Παραέρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση να με βάλει στα μνημόνια. Για ποιο λόγο? Δεν πλήρωνε όλα αυτά τα χρόνια. Και σήμερα βλέπουμε ότι όλες οι χώρες είναι σε μνημόνιο. Μα όλες οι χώρες είναι σε μνημόνιο? Καμία. Δηλαδή βλέπουμε ότι όλες οι χώρες στον ευρωπαϊκό χάρτη αλλά και στον παγκόσμιο χάρτη να χρωστάνε. Υπάρχει νοήμων άνθρωπος εκεί πέρα έξω να νομίζει ότι υπάρχει κάποιος ή κάποια εταιρεία ή οποιοδήποτε ο οποίος έχει περισσότερη δύναμη από τα κράτη? Και σήμερα όλα αυτά τα κράτη που χρωστάνε? Ποιος δάνεισε όλα αυτά τα κράτη? Και πού χρωστάνε? Και πώς έρχεται σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση να μου επιβάλλει ένα μνημόνιο και να μην υπάρχει καμία αντίδραση από την Ελληνική Βουλή και από το ελληνικό το κράτος? Όταν στις μέρες μας είδαμε να βγαίνει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέας όσον αφορά την τραγωδία των Τεμπών και να αποδίδει ευθύνες σε 26 άτομα, όπου από τα 26 άτομα τα 2 είναι κυβερνητικά πρόσωπα, και να το χαρακτηρίζει ως δολοφονία. Εκεί είδαμε βέβαια μια αντίδραση της κυβέρνησης και απάντησε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και στην Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα ότι αυτό είναι ένα θέμα που θα λυθεί μέσα στη χώρα μας, διότι εμείς είμαστε εκλεγμένοι και δεν θα μας πείτε εσείς τι να κάνουμε. Και γιατί δεν το είπε στα μνημόνια? Παραυπογράψαμε τα μνημόνια και ξέρουμε ότι υπογράψανε τα μνημόνια όταν υπάρχει στο τραπέζι μια πολύ συγκεκριμένη πρόταση για χρηματοδότηση ύψους 600 δισεκατομμυρίων. Το οποίο δεν το λέμε εμείς, το οποίο το λένε οι δικαστικές αποφάσεις, το οποίο το λένε οι κρατικοί προϋπολογισμοί που επανειλημμένως έχουμε δείξει. Εκεί και δεν πάτησε πόδι η ελληνική κυβέρνηση. Παραπάτησε πόδι τώρα σε κάτι τέτοιο? Και σε όλα αυτά που έχουν συμβεί μέσα στη χώρα μας, ποιος έχει κόστος? Και πού είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση να ασφαλίσει τον πολίτη και να αποδώσει το δίκαιο? Ποιος δηλαδή ευθύνεται για το μάτι? Ποιος ευθύνεται για τη μάνδρα? Ποιος ευθύνεται για όλες αυτές τις τεράστιες πυρκαγιές που έχουν υποστεί και έχουν συμβεί μέσα στην ίδια μας τη χώρα? Κόστος τελικά ποιος έχει? Για τα τέμπη κόστος ποιος έχει? Για όλο αυτό που έχει γίνει ποιος έχει κόστος? Τελικά μιλάμε για ανάπτυξη και μιλάμε για επενδυτές που έρχονται μέσα στη χώρα μας. Ποιοι είναι οι επενδυτές? Τι επενδύσεις έχουν γίνει? Τι ακριβώς γίνεται δηλαδή μέσα στη χώρα μας? Και θέλετε να μου πείτε, ακόμα και στο εμπορικό χάρτη, αν θυμηθούμε, πριν χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση χρηματοδοτούσε το κράτος μας και στην ουσία τους παραγωγούς μας να παίρνουν τα προϊόντα τους και να τα θάβουν. Το θυμόστε? Ναι. Στις χωματερές. Ναι, και με τα πορτοκάλια και με τα μανταρίνια. Και με όλα τα προϊόντα. Με όλα τα προϊόντα, ναι. Συγγνώμη, υπάρχει... Ποιο το όφελος δηλαδή? Πού ωφελήθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση με αυτό? Πού ωφελήθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση? Πού ωφελήθηκε το ελληνικό κράτος? Και πού ωφελήθηκε και ο παραγωγός, ο οποίος παλεύει μία ολόκληρη χρονιά για να προάγει το προϊόν του? Το αποδέχτηκε όμως, εφόσον τα πέταξε. Το αποδέχτηκε γιατί χρηματοδοτήθηκε. Γι' αυτό. Άρα λοιπόν αυτό κάπου αποσκοπούσε. Άρα όλο αυτό συνέβη για να σου υποβαθμίσουν τα προϊόντα σου. Γιατί βλέπουμε και σήμερα να έρχεται η Γερμανία, θα δώσω ένα παράδειγμα, να ψωνίζει λάδι, χύμα και χοντρική από την Ελλάδα, να το παίρνει στη χώρα της, διάφορες εταιρείες, να το συσκευάζει και να το πουλάει ως γερμανικό λάδι σε μισό λίτρα και λίτρα. Αυτό δεν μπορούσε δηλαδή να το κάνει η Ελλάδα? Δεν έχουμε δηλαδή εμείς τα άτομα, τα ικανά για να μπορέσουμε να προάγουμε τα δικά μας τα προϊόντα, τα οποία είναι και τα καλύτερα? Φυσικά. Δεν μπορεί σήμερα ο Έλληνας πολίτης να κάνει τι? Θα δούμε ότι από το παρελθόν ότι σαν χώρα έχεις δημιουργήσει και έχεις φτιάξει τα πάντα. Έχουμε δημιουργήσει και αυτοκίνητα, έχουμε δημιουργήσει και μηχανές, έχουμε δημιουργήσει τα πάντα που σήμερα δεν υπάρχει τίποτα και δεν παράγεται τίποτα μέσα σε αυτήν εδώ την Ελλάδα. Σε αντίθεση με τα ισότιμα μέλη μας όλης της υπόλοιπης Ευρώπης. Ή μήπως κάνω λάθος? Όχι, τα λέτε πάρα πολύ σωστά. Άρα σήμερα δηλαδή η χώρα μας ποιος ευθύνεται για αυτή την κατάδια που υπάρχει σήμερα στη χώρα μας, που φαίνεται η χώρα μας μπροστά σε όλες τις υπόλοιπες χώρες ότι είναι τριτοκοσμική? Όταν όλη η Ευρώπη και όλος ο πλανήτης πάτησε σε έναν πολιτισμό. Σε ποιον τον πολιτισμό πάτησε? Σήμερα μιλάνε όλοι για δημοκρατία. Από πού ξεκίνησε η δημοκρατία? Πού το χρωστάνε όλοι? Πού είναι η γραμματεία μου? Πού είναι όλα αυτά τα πνευματικά δικαιώματα που θα πρέπει να έχω εγώ ο Έλληνας για όλα αυτά τα τεράστια που έχω προσφέρει απλόχερα
και στην Ευρώπη αλλά και σε ολόκληρο τον πλανήτη. Είτε αφορά τη δημοκρατία, είτε αφορά τον πολιτισμό, είτε αφορά τα μαθηματικά, είτε αφορά τις τέχνες, είτε αφορά τη χημεία και διάφορες επιστήμες. Όλα από εδώ ξεκίνησαν. Και σήμερα δεν υπάρχει κανένα σεβασμός. Άρα, το μήνυμα που θέλω να πω είναι ότι ο κάθε υποψήφιος ευρωβουλευτής και ο κάθε ευρωβουλευτής θα πρέπει πρώτα απ' όλα αυτός να σέβεται τον ίδιο του τον εαυτό και να σέβεται ο ίδιος αυτό που εκπροσωπεί. Άρα σήμερα δεν έχει σεβασμό από την Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι οι εκπρόσωποι σου μέχρι σήμερα δεν έχουν σεβαστεί εσένα, τον πολίτη που τους στέλνεις εκεί πέρα. Άρα πώς θα σε σεβαστούν οι συνεταιροί σου σε μια κοινοπραξία, όταν οι ίδιοι οι εκπρόσωποι σου δεν σέβονται την ίδια τους τη χώρα. Κατανοητό. Ένα μήνυμα που θέλετε να δώσετε για να κλείσουμε και την εκπομπή μας στον Έλληνα πολίτη. Το μήνυμα που θέλω να δώσω σε όλους τους Έλληνες πολίτες είναι ότι θα πρέπει να αντιληφθούμε σήμερα την κρισιμότητα της κατάστασης, να καταλάβουμε ότι οι ευρωεκλογές είναι πάρα πολύ σημαντικές. Θα πρέπει να γίνει ένα ταμείο, θα πρέπει να μας αποδώσει σήμερα η Ενωμένη Ευρώπη τι έχει κάνει το ΦΠΑ μας όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί εμείς δεν έχουμε δει και τίποτα ως ανταποδοτικό. Τι έχει κάνει όλους αυτούς τους δασμούς, όλα αυτά τα δισεκατομμύρια και τρισεκατομμύρια που έχουμε χρηματοδοτήσει στην Ενωμένη Ευρώπη, ακόμα και από τα τελωνεία που είμαστε σαν χώρα στα υψηλότερα επίπεδα και σε τελωνεία και σε ΦΠΑ, αλλά και σε όλους τους δασμούς που πληρώνουμε στην Ενωμένη Ευρώπη και γυρίζει σήμερα η Ευρώπη να με πει εμένα ότι εγώ ευθύνομαι για ποιο. Άρα σήμερα θα πρέπει να καταλάβει ο Έλληνας πολίτης πρώτα απ' όλα ότι ο ίδιος είναι μέτοχος σε αυτή την κοινοπραξία. Άρα ο ίδιος θα πρέπει να ελέγξει τη δικιά του εταιρεία, την οποία την έχει αφήσει όλα αυτά τα χρόνια να γίνεται ό,τι θέλει από όποιον θέλει και έχει απαξιώσει τα πάντα. Άρα το μήνυμα που θέλω να δώσω είναι όλοι οι Έλληνες πολίτες να ψηφίσουν και να στηρίξουν την Ελληνοσυνέλευση, γιατί η Ελληνοσυνέλευση δημιουργήθηκε για έναν και μόνο σκοπό, για να επικρατήσει η αλήθεια του δικαίου. Γι' αυτό θα δείτε και όλα τα φυλάδια που μοιράζονται στην Ελληνοσυνέλευση γράφουν μια πολύ συγκεκριμένη πρόταση. Είμαστε απέναντι σε οτιδήποτε είναι απέναντι στη φυσιολογία του ανθρώπου. Και σήμερα όλοι οι νόμοι που ψηφίζονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και έρχονται μέσα στην χώρα μας είναι όλοι οι νόμοι απέναντι στη φυσιολογία του ανθρώπου. Άρα σήμερα ο άνθρωπος θα πρέπει να βρει τη φυσιολογία του σε ένα φυσιολογικό περιβάλλον και να ζήσει ελεύθερα στο δικό του το πλανήτη που ήρθε να ζήσει. Άρα σήμερα όλοι οι Έλληνες άνθρωποι πρέπει να στηρίξουν την Ελληνοσυνέλευση, γιατί και εγώ σήμερα που μιλάω είμαι ένας πολίτης όπως είναι όλος ο κόσμος που θέλει να πάρει την κατάσταση στα χέρια του, θέλει να ελέγξει, θέλει να δει με τα ίδια του τα μάτια τι ακριβώς έχει υπογραφτεί και από αυτά που έχουν υπογραφτεί στις κοινοπραξίες και στις συμφωνίες τηρούνται. Ποιος έλεγξε και ποιος ενημέρωσε τον Έλληνα πολίτη. Παρακάθονται και κάνουν ελεονταρισμούς όπως κάνουν και μέσα στη Βουλή. Γεμάτοι σκάνδαλα και γεμάτοι όλοι σκελετούς. Σήμερα είμαστε εμείς εδώ και είναι η Ελληνοσυνέλευση, να μην νιώθει κανένας Έλληνας μόνος του. Είμαστε εδώ συστρατευμένοι μετά από πάρα πολύ πόλεμο που έχει δεχθεί η Ελληνοσυνέλευση όλα αυτά τα χρόνια. Είμαστε όρθιοι στα πόδια μας και ζητάμε τη δικιά σου εντολή να μας στείλει στην Ενωμένη Ευρώπη να κάνουμε ένα ταμείο και να πάρουμε πίσω ό,τι είναι δικό μας και δίκαιο δικό μας. Κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος. Κύριε Γιαννακάκη, ευχαριστούμε για την ενημέρωση που μας δώσατε. Να έχετε ένα δίκαιο αγώνα. Δύναμη φως και από μένα, αγωνιστικούς χαιρετισμούς σε όλους τους Έλληνες ανθρώπους.